Γεια σας, τμήμα εξυπηρέτησης Mapafone, λέγεται παρακαλώ. Γεια σας, μου έχει μπλοκάρει η κάρτα Slim. Mapafone, προσωπικός τηλεφωνητής, λέγεται. Γεια σας κύριε προσωπική τηλεφωνητή. Ναι, παρακαλώ, πείτε μου, τι πρόβλημα έχετε με το κινητό σας? Πατάω το φράχτη και κουνάω την μπαταρία πέρα δόθη για να είναι γεμάτη. Λέτε επειδή δεν κάνει γκλου γκλου να μην είναι γεμάτη. Ναι, σας ακούω. Όταν πάω στο βενζινάδικο, στο βουλκανιζατέρ, φυσάω με τον αέρα το ακουστικό και ξεβράζει. Άσε και μιλάω καλύτερα, να το πείτε και στους άλλους. Τι ακριβώς θέλετε να κάνετε? Θέλω να πυροδοτήσω τα 4 τεσσάρια. Πώς γίνεται αυτό? Ποιο είναι το πρόβλημά σας? Δεν έχω ρίξει με το παλιό την καραβάνα. Έχω τη Motorola, την μπανάνα. Έχω το τηλέφωνο στα αμάξι που όταν φρενάρω μου γράφει Slim Blocket. Τι μάρκα είναι? BMW. Α, μάλιστα, τώρα κατάλαβα. Πάρτε πιο αργά τα νούμερα. Δηλαδή κατά τι ώρα? Ναι, τι συσκευή έχετε? Τη μαύρη με το κέρατο από πάνω. Ξαναπείτε μου τη συσκευή, δεν κατάλαβα. Τη γερμανική που μιλάς ανάποδα. Το τηλέφωνο μου έχει εσφαγή. Τι έχει το τηλέφωνο σας? Το τηλέφωνο μου έχει εσφαγή. Τι έχει κάνει? Κοιτάξτε, με παίρνουν αλλά δεν μπορώ να πάρω. Ενώ εγώ παίρνω, πού πρέπει να πάρω? Σας παίρνουν. Τι εννοείτε, σας παρακαλώ, μην λέτε τις κουβέντες εδώ πέρα. Το Nokia με τις 7 τρύπες. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνετε. Θα πάρετε τον αντιπρόσωπό σας και θα ζητήσετε το PAC. Τι θα ζητήσω? Τον κωδικό απεμπλοκής. Το PAC. Το FAC. PAC. Πι. Πι όπως λέμε Παναγιώτης. Μπράβο. Παναγιώτη mi λένε. Κάλυψη έχετε? Δεν έχω κάλυψη. Σε ποιο σημείο είστε τώρα? Στο σπίτι του Θόδωρα. Λοιπόν, πληκτρολογήστε το κωδικό σας και πατήστε το πλήκτρο με τη δίαιση. Μου λέει να πατήσω το πλήκτρο με την πίεση. Δεν σας λέει πίεση, σας λέει δίαιση. Δηλαδή να μην το πατήσω με πίεση, να το πατήσω με δίαιση. Θα πατήσετε βελάκι, μενού 14 μη συν. Τι σας γράφει τώρα? Τίποτα. Μα δεν μπορεί να μην σας γράφει τίποτα, δοκιμάστε ξανά. Πάλι τίποτα. Μήπως πρέπει να ανοίξω το τηλέφωνο μου πρώτα? Παρακαλώ, για πείτε μου το πρόβλημά σας. Βρήκα την μπλοκάρη του αμπέ στο αυτοκίνητο. Το Κατζάκος το ξέρει. Ο φορτιστής που βάζω στον αναπτήρα. Παρακαλώ, σας ακούω. Κοιτάξτε και το κινητό μου έχει γυρίσει η γλώσσα στα αράβικα. Τι συσκευή έχετε? Motorola. Το Motorola στις γλώσσες δεν έχει αραβικά. Τι ακριβώς σας γράφει στην οθόνη? Μου γράφει Χαμίλ Πατάρ.